Μάθημα 1. Έγκαιρη κράτηση. Έχετε κλείσει τη διαμονή σας για το ταξίδι. Ναι, το έκανα εκ των προτέρων. Είναι πάντα πιο ασφαλές έτσι. Καλή σκέψη. Βοηθά στην αποφυγή προβλημάτων της τελευταίας στιγμής. Ακριβώς. Επιπλέον, μου δίνει ηρεμία. Τι είδους μέρος επιλέξατε? Βρήκα ένα άνετο μικρό ξενοδοχείο κοντά στην παραλία. Ακούγεται τέλειο για χαλάρωση. Ανυπομονώ να απολαύσω τη θέα από το δωμάτιό μου. Είμαι ενθουσιασμένος για σένα. Ακούγεται σαν όνειρο. Μάθημα 2. Ενημερώσεις και προσαρμογές. Είστε έτοιμοι να στείλετε το έγγραφο πίσω? Ναι, πρέπει πρώτα να κάνω μερικές προσαρμογές. Αυτό είναι έξυπνο. Είναι σημαντικό να το κάνετε σωστά. Απολύτως. Θέλω να διασφαλίσω ότι όλα είναι τέλεια. Μόλις έχετε την ενημερωμένη έκδοση, θα την ελέγξω. Καλό ακούγεται. Θα σας το στείλω σύντομα. Μεγάλος. Η συνεργασία οδηγεί πάντα σε καλύτερα αποτελέσματα. Συμφωνώ. Η ομαδική δουλειά κάνει τη διαφορά. Ανυπομονώ να δω το τελικό προϊόν. Μάθημα 3. Συναισθήματα τέχνης. Έχετε παρατηρήσει ποτέ πως η τέχνη μπορεί να προκαλέσει βαθιά συναισθήματα? Απολύτως. Η τέχνη έχει έναν μοναδικό τρόπο να μας κάνει να νιώθουμε συνδεδεμένοι. Ναι, μπορεί να φέρει αναμνήσεις ή να δημιουργήσει νέα συναισθήματα. Συμφωνώ. Ένας μόνο πίνακας μπορεί να πει μια ιστορία που αντυχεί σε πολλούς. Είναι συναρπαστικό πως τα χρώματα και τα σχήματα παίζουν ρόλο στα συναισθήματά μας. Οριστικά. Μερικά χρώματα μπορεί να μας κάνουν να νιώθουμε χαρούμενοι, ενώ άλλα μπορεί να αισθανόμαστε λυπημένοι. Αυτή είναι η μαγεία της τέχνης. Μιλάει χωρίς λόγια. Ακριβώς. Έχετε κάποιο αγαπημένο κομμάτι που σας εμπνέει? Ναι, λατρεύω την έναστρη νύχτα του Βάγκον. Πάντα με συνεπέρνει. Μάθημα 4. Ιστορική άφιξη. Γνωρίζατε ότι ο στόλος έφτασε τελικά στο Botany Bay στις 10 Ιανουαρίου 1788. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Τι συνέβη αργότερα εκείνον τον μήνα? Άρχισαν να ιδρύουν οικισμό εκεί. Πραγματικά, αυτή πρέπει να ήταν μια σημαντική στιγμή στην ιστορία. Ήταν. Σηματοδότησε την αρχή του Βρετανικού αποικισμού στην Αυστραλία. Καταπληκτικό πως ένα γεγονός μπορεί να αλλάξει μια ολόκληρη περιοχή. Ναι, και τα αποτελέσματα φαίνονται ακόμα και σήμερα. Θα ήθελα πολύ να μάθω περισσότερα για εκείνη την περίοδο. Είναι ένα συναρπαστικό θέμα με πολλά επίπεδα προς εξερεύνηση. Μάθημα 5. Έξυπνα γεύματα. Απολύτως. Ας ψωνίσουμε έξυπνα και ας φτιάξουμε νόστιμα γεύματα αυτή την εβδομάδα. Αυτό ακούγεται σαν σχέδιο. Τι συνταγές έχετε στο μυαλό σας? Σκέφτομαι μερικές υγιεινές σαλάτες και STIRFRIES. Φοβερή ιδέα. Γίνονται γρήγορα και πολύ νόστιμα. Ακριβώς. Επιπλέον, μας βοηθούν να παραμείνουμε υγιείς. Έχετε κάποιο αγαπημένο συστατικό να προσθέσετε? Μου αρέσει να προσθέτω αβοκάντο. Κάνει τα πάντα πιο κρεμώδη. Μίμη. Το αβοκάντο είναι τόσο ευέλικτο και θρεπτικό. Είναι πραγματικά.
Ας κάνουμε μια λίστα πριν πάμε για ψώνια. Μάθημα 6. Λίστα αγορών. Όμορφη. Βρήκατε τα πάντα στη λίστα σας. Σχεδόν τα πάντα. Δεν μπορούσα να βρω τον φρέσκο βασιλικό. Αυτό είναι ατυχές. Τα φρέσκα βότανα δίνουν πραγματικά γεύση. Ξέρω. Ίσως χρειαστεί να ελέγξω άλλο κατάστημα αργότερα. Καλή ιδέα. Αξίζει τον κόπο για αυτές τις γεύσεις. Ναι, είναι. Έχετε όλα όσα χρειάζεστε. Το κάνω, αλλά εξακολουθώ να θέλω να ψάξω για μερικά σνακ. Τα σνακ είναι απαραίτητα. Τι σκέφτεσαι να πάρεις? Ίσως λίγους ξηρούς καρπούς και αποξηραμένα φρούτα για υγιεινό τσιγάρισμα. Μάθημα 7. Αγορές από thrift store. Έχετε σκεφτεί να ελέγξετε τα τοπικά καταστήματα λιανικής ή μεταχειρισμένα καταστήματα? Έχω. Συχνά έχουν μοναδικά ευρήματα. Ακριβώς. Μπορείτε να ανακαλύψετε πολύ ωραία αντικείμενα. Επιπλέον, είναι πιο φιλικό προς το περιβάλλον η επαναχρησιμοποίηση πραγμάτων. Οριστικά. Είναι μια κατάσταση win-win. Έχετε κάποιο αγαπημένο μαγαζί με μεταχειρισμένα είδη? Ναι, υπάρχει ένα στο κέντρο της πόλης που έχει εκπληκτικά vintage ρούχα. Αυτό ακούγεται διασκεδαστικό. Λατρεύω τα vintage style. Θα πρέπει να έρθεις μαζί μου την επόμενη φορά. Μάθημα 8. Αγορές σοκολάτας. Πρέπει επίσης να αγοράσω μερικές σοκολάτες για την οικογένειά μου. Α. Μπορείτε να βρείτε μια ποικιλία από σοκολάτες εδώ. Αυτό είναι τέλειο. Θα τους αρέσει να δοκιμάζουν νέες γεύσεις. Ναι, και είναι ένα ωραίο δώρο για αυτούς. Έχετε κάποιο αγαπημένο είδος σοκολάτας? Λατρεύω τη μαύρη σοκολάτα. Είναι τόσο πλούσιο και νόστιμο. Η μαύρη σοκολάτα είναι υπέροχη. Προτιμώ όμως τη σοκολάτα γάλακτος. Και τα δύο είναι νόστιμα. Ας βρούμε μερικές καλές μάρκες. Φοβερή ιδέα. Είμαι σίγουρος ότι θα βρούμε κάτι εκπληκτικό. Μάθημα 9. Απαιτήσεις βίζας. Έχετε εξετάσει τις απαιτήσεις βίζας για κάθε χώρα? Ναι, μερικές φορές μπορεί να είναι αρκετά περίπλοκο. Ξέρω. Οι διαφορετικές χώρες έχουν διαφορετικούς κανόνες. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να κάνετε την έρευνά σας πριν ταξιδέψετε. Απολύτως. Δεν θέλετε εκπλήξεις στο αεροδρόμιο. Δικαίωμα. Είναι καλύτερα να είσαι προετοιμασμένος. Έχετε ταξιδέψει σε πολλές χώρες. Λίγα, αλλά θέλω να εξερευνήσω περισσότερα. Το ίδιο και εδώ. Τα ταξίδια ανοίγουν τόσες πολλές ευκαιρίες. Μάθημα 10. Συναρπαστικές εμπειρίες. Ναι, ήταν μια υπέροχη εμπειρία. Ας ελπίσουμε ότι θα κερδίσουν ξανά την επόμενη φορά. Αυτό θα ήταν καταπληκτικό. Η νίκη φέρνει όλους κοντά. Ακριβώς. Ο ενθουσιασμός κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού είναι απαράμιλος. Και οι γιορτές μετά είναι τόσο διασκεδαστικές. Ναι. Δημιουργεί μόνιμες αναμνήσεις για όλους τους εμπλεκόμενους. Σκοπεύετε να πάτε στον επόμενο αγώνα? Φυσικά. Δεν θα το έχανα με τίποτα. Θα γίνω μαζί σας.
Είναι πάντα πιο διασκεδαστικό μαζί. Οριστικά. Ας εμψυχώσουμε την ομάδα μας. Μάθημα 11. Η αγάπη μέσα στα χρόνια. Μπορείτε να πιστέψετε ότι είναι παντρεμένοι για πάνω από 50 χρόνια. Είναι καταπληκτικό. Τι πιστεύεις ότι κρατά έναν γάμο ισχυρό για τόσο καιρό? Νομίζω ότι όλα είναι θέμα επικοινωνίας και υποστήριξης. Ναι, βοηθούν πραγματικά ο ένας τον άλλον σε δύσκολες στιγμές. Ακριβώς. Η κατανομή των ευθυνών είναι επίσης σημαντική. Δικαίωμα. Και η διασκέδαση μαζί βοηθάει πολύ. Οριστικά. Τους φέρνει πιο κοντά και δημιουργεί υπέροχες αναμνήσεις. Μιλώντας για αναμνήσεις, ποιες πιστεύεις ότι είναι οι αγαπημένες τους στιγμές? Βάζω στοίχημα ότι είναι τα απλά, όπως τα οικογενειακά δείπνα και οι διακοπές. Μάθημα 12. Πολιτιστικές προσαρμογές. Υπήρχαν κάποια πολιτιστικά έθιμα στα οποία έπρεπε να προσαρμοστείς. Ναι, έπρεπε να μάθω να βγάζω τα παπούτσια μου πριν μπω στο σπίτι. Αυτή είναι μια μεγάλη αλλαγή. Σας δυσκολεύτηκε? Στην αρχή, αλλά τώρα είναι φυσικό. Είναι ενδιαφέρον πως τα έθιμα μπορεί να διαφέρουν τόσο πολύ. Απολύτως. Επίσης έμαθα να χαιρετάω τους ανθρώπους με διαφορετικό τρόπο. Όπως με μια αγκαλιά ή μια χειραψία. Ναι. Είναι ωραίο να ξέρεις τι να περιμένεις. Κάνει την κοινωνικοποίηση πολύ πιο εύκολη, έτσι δεν είναι? Μάθημα 13. Παραθαλάσσια όνειρα. Τι γνώμη έχετε για την αγορά ενός παραθαλάσσιου εξοχικού σπιτιού? Φοβερή ιδέα. Θα μπορούσαμε να χαλαρώσουμε δίπλα στον ωκεανό. Ναι, φανταστείτε να ξυπνάτε από τον ήχο των κυμάτων. Αυτό ακούγεται ειρηνικό. Λατρεύω την παραλία. Και εγώ. Θα μπορούσαμε να πηγαίνουμε βόλτες κάθε πρωί. Και απολαύστε το ηλιοβασίλεμα μαζί το βράδυ. Θα ήταν ένα τέλειο μέρος απόδρασης. Οριστικά. Επιπλέον, θα μπορούσαμε να προσκαλέσουμε φίλους. Φανταστείτε να έχετε μπάρμπεκιου και φωτιές. Μάθημα 14. Χτίζοντας ένα μέλλον. Είναι σημαντικό να δημιουργείς ευκαιρίες για μια καλύτερη ζωή. Ναι, όλοι αξίζουν μια ευκαιρία να πετύχουν. Η οικοδόμηση ενός μέλλοντος απαιτεί σκληρή δουλειά και αφοσίωση. Απολύτως. Μπορούμε να βοηθήσουμε ο ένας τον άλλον στην πορεία. Η ενθάρρυνση από τους φίλους και την οικογένεια κάνει τη διαφορά. Ναι. Δίνει στους ανθρώπους τη δύναμη να συνεχίσουν. Μαζί, μπορούμε να ξεπεράσουμε τις προκλήσεις. Είναι όλα σχετικά με την κοινότητα και την υποστήριξη. Ακριβώς. Μια ισχυρή κοινότητα οδηγεί σε ένα καλύτερο μέλλον. Μάθημα 15. Νέες αρχές. Μετακόμισαν στο Μπράντφορντ του Οντάριο του Καναδά. Αυτό ακούγεται σαν μια μεγάλη αλλαγή. Πώς ήταν για αυτούς? Νομίζω ότι απόλαυσαν το ευρύχωρο, άνετο σπίτι. Ένα νέο σπίτι μπορεί να είναι μια νέα αρχή, σωστά? Ναι. Δίνει στους ανθρώπους την ευκαιρία να χτίσουν νέες αναμνήσεις. Και εξερευνήστε μια διαφορετική κουλτούρα. Ακριβώς. Ανοίγει πόρτες σε νέες εμπειρίες. Μου αρέσει το πώς η μετακόμιση μπορεί να φέρει νέες ευκαιρίες.
Μπορεί να είναι συναρπαστικό να ανακαλύψεις ένα νέο μέρος. Μάθημα 16. Σύγχρονες ανέσεις. Φανταστείτε να ζείτε σε ένα μέρος με δωρεάν Wi-Fi. Αυτό θα ήταν υπέροχο. Και αν υπάρχει γυμναστήριο στον χώρο, ακόμα καλύτερα. Ναι. Η διατήρηση της φόρμας είναι σημαντική, ειδικά με έναν πολύ άσχολο τρόπο ζωής. Επιπλέον, εξοικονομεί χρόνο όταν όλα είναι κοντά. Ακριβώς. Η ευκολία κάνει τη ζωή πιο εύκολη. Και ενθαρρύνει επίσης έναν υγιεινό τρόπο ζωής. Αληθής. Θα είχαμε όλα όσα χρειαζόμασταν. Ακούγεται σαν η τέλεια κατάσταση διαβίωσης. Ας το έχουμε κατά νου για το μέλλον. Μάθημα 17. Πλοία και ταξίδια. Έχετε περάσει ποτέ με φέριμποτ σε υδάτινο σώμα? Ναι. Ήταν διασκεδαστικό και συναρπαστικό. Βοηθούν πραγματικά τους ανθρώπους να ταξιδεύουν εύκολα. Απολύτως. Τα φέρι είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να δείτε όμορφη θέα. Και συνδέουν διαφορετικά μέρη μεταξύ τους. Ναι, είναι σαν μια μίνι περιπέτεια. Μου αρέσει το πως επιτρέπουν την εξερεύνηση. Ακριβώς. Κάνει τα ταξίδια πιο αξέχαστα. Θα πρέπει να προγραμματίσουμε ένα ταξίδι με ένα πλοίο σύντομα. Μάθημα 18. Ακαλλιτεχνικές εκφράσεις. Ανυπομονώ να συζητήσουμε τα έργα τέχνης μαζί σας. Κι εγώ. Η τέχνη έχει τόσες πολλές έννοιες. Κάθε κομμάτι λέει μία μοναδική ιστορία, έτσι δεν είναι? Ναι, και αντανακλά τα συναισθήματα και τις σκέψεις του καλλιτέχνη. Μου αρέσει το πως η τέχνη μπορεί να συνδέει τους ανθρώπους. Απολύτως. Βγάζει συναισθήματα και ιδέες. Και εμπνέει τη δημιουργικότητα στους άλλους. Αυτή είναι η ομορφιά της τέχνης. Δεν έχει όρια. Ας εξερευνήσουμε μαζί περισσότερη τέχνη. Μάθημα 19. Μονοπάτια προς την ειρήνη. Μετά τον πόλεμο και οι δύο πλευρές δεν κατάφεραν να κερδίσουν. Ναι, το κόστος συνέχισε να αυξάνεται. Έτσι, αποφάσισαν ότι η ειρήνη ήταν απαραίτητη. Είναι σημαντικό να βρείτε κοινό έδαφος. Απολύτως. Η ειρήνη οδηγεί στη θεραπεία και την ανοικοδόμηση. Ναι, και επιτρέπει τη συνεργασία. Οι χώρες μπορούν να γίνουν ισχυρές μαζί μετά από σύγκρουση. Χρειάζεται προσπάθεια από όλους τους εμπλεκόμενους. Αλλά αξίζει τον κόπο για ένα καλύτερο μέλλον. Μάθημα 20. Ευκαιρίες μπροστά. Ακούγεται σαν μια μεγάλη ευκαιρία σε μια άλλη πόλη. Ναι, ανυπομονώ να εξερευνήσω. Θα μπορούσε να είναι ένα σημαντικό βήμα στην καριέρα σας. Οριστικά. Είμαι ενθουσιασμένος με τις δυνατότητες. Σημαντικές συναντήσεις μπορούν να οδηγήσουν σε εξαιρετικές συνδέσεις. Ναι, η δικτύωση είναι ζωτικής σημασίας για την ανάπτυξη. Πιστεύω ότι θα κάνεις καταπληκτικά πράγματα εκεί. Σας ευχαριστώ. Ελπίζω να το αξιοποιήσω στο έπακρο. Απλά θυμηθείτε να απολαύσετε το ταξίδι στην πορεία. Μάθημα 21. Πρωινά σχέδια. Τι θα λέγατε αύριο το πρωί στις 9? Αυτό ακούγεται τέλειο. Σε βολεύει αυτό? Ναι, θα είμαι έτοιμος. Τι να συζητήσουμε?
Νομίζω ότι πρέπει να εξετάσουμε τις λεπτομέρειες του έργου. Φοβερή ιδέα. Είναι σημαντικό να είστε καλά προετοιμασμένοι. Απολύτως. Έχετε όλα όσα χρειαζόμαστε. Ναι, θα φέρω τις σημειώσεις μου και την παρουσίαση. Φανταστικός. Το ανυπομονώ. Και εγώ. Τα λέμε αύριο στις 9. Μάθημα 22, Επαγγελματική ανάπτυξη. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Υπάρχουν συμβουλές για το πώς να αναπτυχθείτε επαγγελματικά. Ναι, η δικτύωση είναι πολύ σημαντική για την εξέλιξη της σταδιοδρομίας. Συμφωνώ. Η γνωριμία με νέους ανθρώπους ανοίγει ευκαιρίες. Και η συνεχής μάθηση βοηθά επίσης στη βελτίωση των δεξιοτήτων. Οριστικά. Τα διαδικτυακά μαθήματα μπορεί να είναι πολύ ωφέλιμα. Διαπίστωσα επίσης ότι η αναζήτηση σχολείων είναι χρήσιμη. Υπέροχο σημείο. Μας βοηθά να κατανοήσουμε τα δυνατά και τα αδύνατα σημεία μας. Ναι, και δείχνει την προθυμία μας να βελτιωθούμε. Ας μοιραστούμε πόρους για να βοηθήσουμε ο ένας τον άλλον να αναπτυχθεί. Μάθημα 23, Οικονομικές προκλήσεις. Η οικονομία μιας χώρας μπορεί να πληγεί από τη διαφθορά. Για παράδειγμα, εάν οι εταιρείες πρέπει να πληρώσουν δωροδοκίες για να κάνουν επιχειρήσεις. Ακριβώς. Δημιουργεί μια άδικη αγορά για όλους. Ναι, και αποθαρρύνει τις έντιμες επιχειρήσεις από το να πετύχουν. Η διαφθορά επηρεάζει επίσης τις δημόσιες υπηρεσίες και την εμπιστοσύνη. Απολύτως. Μπορεί να οδηγήσει σε κοινωνική αναταραχή. Χρειαζόμαστε διαφάνεια για να δημιουργήσουμε μια υγιή οικονομία. Ναι, είναι απαραίτητο για την ανάπτυξη και την πρόοδο. Μαζί, μπορούμε να υποστηρίξουμε τη θετική αλλαγή. Μάθημα 24, Υποκατάστατα μαγειρικής. Λοιπόν, δεν μπορούσα να βρω φρέσκο βασιλικό, οπότε έπρεπε να αρκεστώ στον αποξηραμένο. Αυτή είναι μια καλή εναλλακτική. Τα αποξηραμένα βότανα μπορούν επίσης να προσθέσουν γεύση. Αληθής. Δεν είναι το ίδιο, αλλά εξακολουθεί να λειτουργεί. Ακριβώς. Μερικές φορές, πρέπει να αυτοσχεδιάσεις την κουζίνα. Τι πιάτο φτιάχνεις με αυτό? Ετοιμάζω μια σάλτσα ζυμαρικών. Τι λέτε για εσάς? Φτιάχνω πίτσα. Ο αποξηραμένος βασιλικός θα το συμπληρώσει όμορφα. Ακούγεται νόστιμο. Ας ανταλλάξουμε συνταγές αργότερα. Φοβερή ιδέα. Ανυπομονώ να δοκιμάσω τη σάλτσα σου. Μάθημα 25, κάνοντας κρατήσεις. Θα ήθελα να κάνω κράτηση, παρακαλώ. Φυσικά. Μπορώ να έχω το όνομά σας για την κράτηση. Είναι υπό το Σμιθ. Έχετε τις λεπτομέρειες. Ναι, το βλέπω εδώ. Τι ώρα θα φτάσετε? Θα είμαστε εκεί στις 7. Τέλειος. Πόσα άτομα θα συμμετάσχουν? Θα είμαστε 4. Μεγάλος. Το τραπέζι σας θα είναι έτοιμο. Σας ευχαριστώ. Το περιμένουμε με ανυπομονησία. Μάθημα 26, σχέσεις παραγωγής. Επιτέθηκε τόσο στην ουσία τους όσο και στην αμοιβαία σχέση τους. Ναι, μπορεί να διαταράξει την ισορροπία στην παραγωγή.
Ακριβώς. Οι υγιείς σχέσεις είναι απαραίτητες για την επιτυχία. Όταν η επικοινωνία διακόπτεται, το ίδιο συμβαίνει και με τη συνεργασία. Απολύτως. Είναι σημαντικό να διατηρείτε ανοιχτό διάλογο. Και βεβαιωθείτε ότι όλοι αισθάνονται ότι εκτιμώνται στη διαδικασία. Ναι. Έτσι χτίζουμε μια δυνατή ομάδα. Μαζί, μπορούμε να ξεπεράσουμε κάθε πρόκληση. Οριστικά. Ας συνεχίσουμε να υποστηρίζουμε ο ένας τον άλλον. Μάθημα 27. Θορυβώδη σπίτια. Έχετε ακούσει ποτέ περίεργους θορύβους στο σπίτι σας? Ναι. Έχω ακούσει τους γονείς μου να γελούν και να λένε ότι όλα τα σπίτια κάνουν θορύβους. Αυτό είναι αλήθεια. Μερικές φορές είναι μόνο ο άνεμος ή οι σωλήνες. Ακριβώς. Ωστόσο, μπορεί να είναι λίγο τρομακτικό τη νύχτα. Συμφωνώ. Πάντα αναρωτιέμαι τι θα μπορούσε να είναι. Μερικές φορές, νομίζω ότι είναι φάντασμα. Αυτή είναι μια διασκεδαστική σκέψη. Αλλά μάλλον είναι μόνο η τακτοποίηση του σπιτιού. Ναι, νιώθω καλύτερα όταν το σκέφτομαι. Είναι ενδιαφέρον πως τα σπίτια έχουν τους δικούς τους ήχους. Δικαίωμα κάνει κάθε σπίτι μοναδικό. Μάθημα 28. Επιλογές αγορών. Σας αρέσει να ψωνίζετε παπούτσια? Ναι, τα έχουμε σε όλα τα μεγέθη. Μεγάλος. Θα πάρω ένα ζευγάρι σε μαύρο και μπλε. Αυτά τα χρώματα είναι κομψά. Τι είδους προτιμάτε? Λατρεύω τα αθλητικά παπούτσια για άνεση. Τι λέτε για εσάς? Προτιμώ τις μπότες. Πάνε με όλα. Αυτό είναι αλήθεια. Οι μπότες μπορεί να είναι πολύ ευέλικτες. Δικαίωμα. Επιπλέον, είναι υπέροχα για τις βροχερές μέρες. Απολύτως. Έχετε κάποιο αγαπημένο ζευγάρι? Ναι, οι μαύρες δερμάτινες μπότες μου. Φαίνονται καλά με οτιδήποτε. Μάθημα 29. Αλλαγές πτήσης. Πόσο διαρκεί η πτήση σας? 2 ώρες. Υπάρχει περίπτωση να μπω σε προηγούμενη πτήση? Μερικές φορές επιτρέπουν αλλαγές με μία μικρή χρέωση. Αυτό θα ήταν υπέροχο. Θα ήθελα να φτάσω νωρίτερα. Είναι πάντα ωραίο να έχεις επιπλέον χρόνο στον προορισμό. Ακριβώς. Ταξιδεύετε συχνά? Ναι, προσπαθώ να ταξιδεύω όποτε μπορώ. Αυτό είναι φοβερό. Μου αρέσει να εξερευνώ νέα μέρη. Το ίδιο και εδώ. Τα ταξίδια είναι ένα από τα αγαπημένα μου πράγματα. Μάθημα 30. Ανάγνωση μικρών κειμένων. Σας αρέσει να διαβάζετε? Το κάνω. Αλλά δεν θα βρείτε βιβλία που να είναι αρκετά μικρά για να διαβάσετε. Αυτό είναι αλήθεια. Μερικές φορές παλεύω με τις μικροσκοπικές γραμματοσυρές. Συνήθως διαβάζω το πίσω μέρος ενός μπουκαλιού χαπιού, αν δεν μπορώ να βρω κάτι άλλο. Χαχα. Αυτός είναι ένας δημιουργικός τρόπος για να περάσετε την ώρα σας. Το μόνο που χρειάζεται είναι να αξιοποιήσεις το καλύτερο, σωστά. Ακριβώς. Κάθε λίγο μετράει. Υποθέτω ότι πρέπει να πάρω έναν μεγεθυντικό φακό για αυτά τα μικροσκοπικά κείμενα. Αυτό σίγουρα θα βοηθούσε. Μάθημα 31. Χειμερινή διασκέδαση. Τι σου αρέσει να κάνεις το χειμώνα?
Η αδερφή μου και εγώ φτιάχνουμε αγγέλους χιονιού. Αυτό ακούγεται διασκεδαστικό. Μου αρέσει να το κάνω και αυτό. Πετάμε και χιονόμπαλες ο ένας τον άλλον. Κλασική χειμερινή διασκέδαση. Φτιάχνεις χιονάνθρωπους. Ναι, το κάνουμε. Είναι πάντα ένας διαγωνισμός. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Ποιος κερδίζει πιο συχνά? Νομίζω ότι είναι όμορφο. Και οι δύο έχουμε τις ικανότητές μας. Αυτό είναι φοβερό. Ο χειμώνας είναι η καλύτερη εποχή για διασκεδαστικές δραστηριότητες. Μάθημα 32. Αναμνήσεις συγκροτήματος. Είναι αστείο πως μερικοί από τους ανθρώπους που ήξερα από το συγκρότημα είναι ακόμα γύρω. Πραγματικά, κρατάς ακόμα επαφή μαζί τους? Μερικές φορές. Μοιραζόμαστε παλιές ιστορίες και γελάμε για τις καλές στιγμές. Αυτό ακούγεται τόσο νοσταλγικό. Τι σου λείπει περισσότερο από εκείνες τις μέρες? Η ενέργεια των ζωντανών παραστάσεων. Ήταν ηλεκτρικό. Μπορώ να φανταστώ. Είχατε ποτέ αγαπημένο χώρο? Ναι, τα μικρά κλαμπ είχαν μια ιδιαίτερη ατμόσφαιρα. Όλοι ένιωθαν συνδεδεμένοι. Αυτό είναι καταπληκτικό. Λατρεύω τα οικεία σόου. Νιώθουν τόσο προσωπικά. Ακριβώς. Μπορείτε να δείτε τις αντιδράσεις του κοινού από κοντά. Μάθημα 33. Χριστουγεννιάτικες καταβολές. Η ιστορία του πως συνήλθαν τα Χριστούγεννα είναι αρκετά περίπλοκη. Βάζω στοίχημα. Ποιο είναι το πιο ενδιαφέρον κομμάτι για εσάς? Ο συνδυασμός παραδόσεων από διαφορετικούς πολιτισμούς είναι συναρπαστικός. Ναι. Όπως το πως ο Άγιος Βασίλης έγινε σύμβολο προσφοράς. Δικαίωμα. Και η σύνδεση με τον Άγιο Νικόλαο είναι πολύ ωραία. Είναι εκπληκτικό πως εξελίσσονται οι ιστορίες με την πάροδο του χρόνου. Εντελώς. Κάθε παράδοση προσθέτει μια μοναδική γεύση στις διακοπές. Και τα διακοσμητικά. Διαφέρουν τόσο πολύ σε όλο τον κόσμο. Ναι. Μου αρέσει να βλέπω διαφορετικά στυλ και χρώματα. Μάθημα 34. Συζήτηση της Κριτικής Επιτροπής. Η ενοχή ενός πελάτη μπορεί πραγματικά να εξαρτάται μόνο από έναν ένορκο. Αυτό είναι αλήθεια. Ένα και μόνο κράτημα μπορεί να αλλάξει τα πάντα. Ναι, είναι συναρπαστικό πως λειτουργεί η δυναμική σε μια κριτική επιτροπή. Πώς επηρεάζει αυτό το αποτέλεσμα της δοκιμής? Εάν έστω και ένας ένορκος αμφιβάλλει για την ενοχή του, ο κατηγορούμενος έχει μια ευκαιρία. Αυτό πρέπει να είναι αγχωτικό για την εισαγγελία. Είναι. Πρέπει να πείσουν τους πάντες πέρα από κάθε εύλογη αμφιβολία. Και τα συναισθήματα μπορούν πραγματικά να παίξουν ρόλο σε αυτό. Ακριβώς. Οι προσωπικές πεποιθήσεις μπορούν να επηρεάσουν τις αποφάσεις. Μάθημα 35. Επικοινωνία στο χώρο εργασίας. Στο χώρο εργασίας, η σαφής επικοινωνία είναι ζωτικής σημασίας. Συμφωνώ. Βοηθά στην αποφυγή παρεξηγήσεων. Ναι, ο επαγγελματισμός είναι πραγματικά σημαντικός για τη δυναμική της ομάδας. Πώς διασφαλίζετε την αποτελεσματική επικοινωνία? Προσπαθώ πάντα να είμαι σαφής και περιεκτικός στα μηνύματά μου. Αυτή είναι μια εξαιρετική προσέγγιση. Τι γίνεται με την ανατροφοδότηση? Η ανοιχτή ανατροφοδότηση βοηθά στη δημιουργία ενός θετικού περιβάλλοντος. Απολύτως. Ενθαρρύνει την ανάπτυξη και τη βελτίωση. Και οικοδομεί εμπιστοσύνη μεταξύ των συναδέλφων επίσης.
Μάθημα 36. Νομικά δικαιώματα. Σύμφωνα με την ιδέα του habeas corpus, τι πιστεύετε? Νομίζω ότι είναι σημαντικό για την προστασία των δικαιωμάτων μας. Ναι, η αστυνομία δεν μπορεί να κρατήσει ένα άτομο για πάρα πολύ καιρό χωρίς λόγο. Ακριβώς. Είναι θεμελιώδης νομική αρχή. Εξασφαλίζει δικαιοσύνη στο δικαστικό σύστημα. Απολύτως. Όλοι αξίζουν μια δίκαιη μεταχείριση. Συμφωνώ. Η κατανόηση αυτών των δικαιωμάτων είναι απαραίτητη. Ναι, μας βοηθά να παραμένουμε ενημερωμένοι και ενδυναμωμένοι. Η γνώση είναι δύναμη. Μάθημα 37. Συνάντηση αεροδρομίου. Για, περιμένεις κάποιον στο αεροδρόμιο? Όχι, πραγματικά ταξιδεύω σήμερα. Μπορείτε να βοηθήσετε? Σίγουρος. Σε τι χρειάζεστε βοήθεια? Προσπαθώ να βρω την πύλη μου. Μπορώ να σας βοηθήσω να το αναζητήσετε στο χάρτη. Αυτό θα ήταν υπέροχο. Σας ευχαριστώ. Κανένα πρόβλημα. Τα αεροδρόμια μπορεί να προκαλούν σύγχυση. Ναι, μπορούν πραγματικά να είναι. Ελάτε να το βρούμε μαζί. Μάθημα 38. Συμβουλές για αγορές. Αυτή τη φορά ψάχνω για casual ρούχα. Σε αυτή την περίπτωση, θα πρέπει να δοκιμάσετε τζιν. Το τζιν είναι πάντα μια καλή επιλογή. Ναι, είναι ευέλικτο και άνετο. Τι στυλ προτείνετε? Ίσως κάποιο τζιν και ένα ωραίο πουκάμισο. Αυτό ακούγεται τέλειο για μια χαλαρή μέρα. Επιπλέον, μπορείτε να το ντύσετε πάνω ή κάτω. Ακριβώς. Θα το ελέγξω σίγουρα. Μάθημα 39. Έλεγχος καιρού. Υπάρχει κάτι άλλο που πρέπει να ελέγξουμε πριν βγούμε? Ναι, πρέπει οπωσδήποτε να ελέγξουμε τον καιρό. Ελπίζω να είναι ωραία έξω. Θέλω να απολαύσω τη μέρα. Κι εγώ. Μια ηλιόλουστη ημέρα θα ήταν τέλεια. Και αν βρέχει? Τότε μάλλον πρέπει να φέρουμε μια ομπρέλα. Αυτό είναι αλήθεια. Καλύτερα ασφαλές παρά συγγνώμη. Ακριβώς. Επιτρέψτε μου να ελέγξω την πρόβλεψη τώρα. Φοβερή ιδέα. Ανυπομονώ να δω τι καιρό θα κάνει. Μάθημα 40. Fun Fitness. Μου αρέσει να έχω καρδιαγγειακή φυσική κατάσταση παίζοντας αθλήματα. Αυτό είναι υπέροχο. Ποια αθλήματα απολαμβάνετε? Μου αρέσει πολύ το τένις και το ποδόσφαιρο. Αυτά είναι διασκεδαστικά. Ο χορός είναι επίσης μια εξαιρετική προπόνηση. Ναι. Ο δυναμικός χορός είναι ένας φανταστικός τρόπος για να παραμείνετε σε φόρμα. Έχετε δοκιμάσει μαθήματα χορού? Όχι ακόμα, αλλά σκέφτομαι να συμμετάσχω σύντομα. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Θα μπορούσε να είναι πολύ διασκεδαστικό. Οριστικά. Επιπλέον, είναι ένας πολύ καλός τρόπος να γνωρίσεις νέους ανθρώπους.